έχεις ρολόι? Ναι, ρε. Δουλεύει? Εσύ τι λες? Τι δουλειά κάνει? Μαλάκα. Έχασα το κινητό μου. Πού το έχασες? Ναι ρε. Ξέρω που το έχασα και βαριάμαι να το πάρω. Μαλάκα κι εσύ. Μαλάκα. Πρέπει να βρούμε μια κόμματα. Αυτό ξαναπες το. Μαλάκα. Πρέπει να βρούμε καμιά κόμματα. Ρε, ο πατέρας σου είναι σπίτι? Καλά ρε, πας καλά ρε. Ο πατέρας μου είναι άνθρωπος. Ρε φίλε, δεν ξέρω τι να κάνω ρε φίλε. Κάθε φορά ρε, που γυρνάω, ξέρω εγώ, από ποτό, ξενύχτη και τέτοια, σβήνω τα φώτα του αμαξιού στη γωνία, πριν το σπίτι. Βγάζω τα παπούτσια έξω από το σπίτι, πριν πω στο σπίτι, έτσι, βγάζω τα παπούτσια. Γδίνομαι στο μπάνιο, πάω και ξαπλώνω όσο πιο μαλακά, όσο πιο απαλά μπορώ στο κρεβάτι και η γυναίκα μου είναι ξύπνια και μου αρχίζει τη μουρμούρα που ήσουν μέχρι τέτοια ώρα και τι έκανες. Μαλακίες. Εγώ ρε φιλαράκι, κάθε φορά που γυρνάω από ποτό, από ξενύχια, από ξύρια να πούμε δύο τέτοια, πάω σπίτι, μόλις φτάσω εκεί έξω να πούμε από την αυλή, ανάβω τους προβολείς του αυτοκινήτου, έτσι να σκάνε μέσα στην κρεβατοκάμαρα που κοιμάται, να πούμε μαλακισμένοι. Φτάνω να πούμε, μόλις μπούμε στην αυλή, τραβάω και ένα χειρόφρενο να πούμε να σπινιάει λίγο τα μάξι να ακουστήσει όλο το τετράγωνο. Ανοίγω την πόρτα, ξεκλειδώνω, μπαίνω μέσα, τραβάω και μία στην πόρτα έτσι να ακουστεί, να προντήξει καλά, να το μειώσει πάνω στο κρεβάτι. Θα μπω, θα ανέβω στο δωμάτιο, θα πετάξω παπούτσια, θα πετάξω ρούχα, πορτοφόλια, κινητά, έτσι εκεί πέρα όπου βρω να πούμε να κάνω και θόρυβο. Θα πηδήξω και πάνω στο κρεβάτι, να το νιώσει, σοβαρό είσαι ρε. Και όπως κάνει να πούμε εκεί πέρα που είναι εξαπλωμένη, θα πάω εκεί πέρα και θα της πω και ένα μωρό μου, τι θα έλεγες να μου κάνεις μια πίπα. Και πάντα κάνει πως κοιμάται ρε φιλαράκι. Λάβει. Μαλάκα, χτύπησες. Όχι, όχι, τη βρίσκω.